Μεταγραφές, στον διάλογο μεταγραφές. Όχι, ο Ολυμπιακός εδώ είμαστε. Κουτσομίτρας. Γυναίκα, πήραμε τον Κουτσομίτρα, ρε! Γυναίκα! Κοιμήθηκε το μουλάκι να το Χριστόφορο. Στο διάλογο, δεν αξίζει τίποτα να διαβάζεις. Παναθηναϊκός Ζιλμπέρτο Σίλβα. Εντάξει, καλύτερα τον Κουτσομίτρα δεν τρέχει. Μ' αρέσει να σε διαβάζω γραμμός το... Βλέπεις! Και το μαχαίρι! Όπα, το δώσα. Μαχαίρι! Τι όχι για φύγει, ρε! Όπα, ρε! Μην βοηθείς, ακόμα στην αστυνομία! Τελικά... Το μαύρο δόγκι νίκησε πάλι. Ο καλύτερος κλέφτης της εποχής σήμερα, μαγκά. Τι θα μου κάνεις? Τώρα κοιμήσου για να βρω έτσι. Αρχή υπηρέτηση. Για να δούμε τι έχει να πάω από μέσα. Αρχίδια. Τίποτα δεν έχει, τίποτα. Αρχίδια. Τι να πάρεις? Πρώτο πρώτο το μάτι δεν το κάνω. Τότε τα αρχίδια κάτι μαλαϊκίες. Τι μαλαϊκίες είναι? Το τέλος. Όχι, Θεέ. Τέλος. Ακόμα δεν σε σειρά. Σε βοήθησα. Αν λίγο 10 χρόνια με 4 παιδιά.